Εισέρχομαι αμέσως στο θέμα μιλώντας για την ακμή της Ιωνίας, σημειωτέων ότι η καταγωγή μου είναι από εκείνα τα μέρη και πολύ περισσότερο δε από μια πανέμορφη και με ιστορία η μικρή πόλη δίπλα από τη Σμύρνη, την Παλαιά Φώκια. Η ακμή της Ιωνίας άρχεται από, ή καλύτερα να πω, η ονομασία της Σμύρνης οφείλεται σε μία κατά των θρύλων, σε μία Αμαζόνα. Σε κάθε περίπτωση της πάντως, η Σμύρνη και η περιοχή, η ευρεία περιοχή της κατοικείται αρχικώς από Κάρες και Λέλεγες. Στα νότια της Μικράς Ασίας είναι γνωστή Καρία και αυτές οι δύο φυλές εξυφανίστησαν από την έλευση από το 1000 περίπου π.Χ. από την έλευση των Ιώνων, κυρίως μερικοί γράφουν ότι ήρθαν οι Αιώλοι. Σε πάση περιπτώσει, εκείνο που είναι γεγονός ότι αποτελεί απικία δικών μας Ελλήνων, να το πω έτσι απλά για να γίνω κατανοητός, οι οποίοι ονόμασαν και την περιοχή Ιωνία και εξ αυτού του λόγου και οι γείτονές μας οι εξανατολών ονομάζουν κατά παραφθοράν Ιουνάν την Ιωνία και κατ' επέκταση και την Ελλάδα την ονομάζουν Ιουνάν, όπως είναι άλλωστε γνωστό. Από εκεί πέρασε και ο Μέγας Αλέξανδρος και αντιλαμβάνεται κανείς πόσο ενετέλεσε ο Μέγας Αλέξανδρος στον εξελληνισμό της περιοχής, όλα αυτά τα φύλλα που βρίσκονταν εκεί, και η πόλη άρχεται αναπτυσσόμενη από τον 4ο αιώνα με περιτυχίσματα, με ναούς του Πανθέου Περιώνυμους, και σημειώνω ότι από αυτούς τους αρχαίους ναούς και τους ναούς της ρωμαϊκής περίοδου που απαντούμε στη Σμύρνη, ή μάλλον απαντώνται στις πηγές, διότι στο πέρασμα των χρόνων, ιδίως δε μετά τον 20ο αιώνα, άρχισε η καταστροφή αυτών των μνημείων, μια καταστροφή κυριολεκτικώς πολιτισμική, και λέγω τούτο διότι ο γραμματείας της Βασιλής Σοφίας περί το 1905, σταλής επί τούτου από τη Βασίλισσα, συνέγραψε ένα βιβλίο πολύτιμο κατά πάντα, οι 7 εκκλησίες Αποκαλύψεως, ανάμεσα στις οποίες ασφαλώς είναι και η Σμύρνη, και έχει καταγράψει αυτές τις σημαντικές πληροφορίες για τη Σμύρνη των αρχών του 20ου αιώνα, στο οποίο βιβλίο περικλείονται όλα αυτά τα μνημεία, τα οποία δυστυχώς σήμερα δεν υφίσταται παρά μόνο στο κέντρο, σχετικός κέντρο της Σμύρνης, εκεί πίσω από το κονάκι που αποτελεί τον πυρήνα της Σμύρνης, είναι το δικητήριο, το κονάκι. Γίνονται ανασκαφές, βεβαίως τις πραγματοποιούν έντιμοι, θα τους χαρακτήριζα συνάδελφοι Τούρκοι αρχαιολόγοι, και που αποτελεί, ας πούμε, και το μόνο, μέχρι την, το μόνο σήμερα αξιοθέατο πολιτισμικό της Ιωνικής πρωτεύουσης. Εκεί έχουμε τον χριστιανισμό, είναι γνωστή βεβαίως ο Άγιος Βουκόλος, Βούκλας κατά τους Σμυρναίους, και ο μαθητής του, ο Ιερός Πολύκαρπος, σημαντικές φυσιογνωμίες των πρώτων χριστιανικών αιώνων. Σημειώνω δε από τους πολλούς ναούς, μια που είμαστε περίπου στη χριστιανική περίοδο, που υπήρχαν στη Σμύρνη, είναι γύρω στους 16, αν θυμούμε καλά, από τη φωνική πυρκαγιά του Σεπτεμβρίου του 1922, δηλαδή τις ημέρες της μεγάλης καταστροφής, έχει σωθεί ακέραιος ο Άγιος Βουκόλος στα βόρεια ανατολικά της Σμύρνης, ο οποίος έχει αναπαλαιωθεί και θα το χαρακτήριζα επισκέψιμο. Σημειώνω επίσης ότι αυτή η ακμή της Σμύρνης από την αρχαιότητα, και υπενθυμίζω ότι η Σμύρνη διεκδικεί τον Όμηρο ως γενέτερο αυτού, και ότι ο Όμηρος γεννήθηκε στις όχθες του Μέλιτος ποταμού. Ο Μέλης ποταμός υπάρχει ακόμα και σήμερα, θα έλεγα προς τη δεξιά πλευρά της Μήνης, πηγαίνοντας προς Βουρλάτσες με Αλάζαδα κλπ. Και μιλώ για τον Μέλη ποταμό, η Μέλητα αν θέλετε. Είπα για τον Άγιο Βουκόλο,
ο Άγιος Πολύκαρπος, ο ναός του δεν υφίσταται, οι καθολικοί έχουν δικό τους ναό προς τιμήν του Αγίου Πολυκάρπου, είναι πρώτος χριστιανικούς αιώνες, ενώ πριν από το σχίσμα του 1054, και παραδόξως αυτός ο ναός προστατεύτηκε από τους εμπριστές του Σεπτεμβρίου του 1922 που κατέκαψαν τη Σμύρνη, και επομένως όλο αυτό το σύνολο των ελληνοορθόδοξων ναών πλην του καθολικού του Αγίου Πολυκάρπου. Στα βυζαντινά τα χρόνια η Σμύρνη γνωρίζει μια μεγάλη ακμή, μολονότι άρχισε η εμφάνιση των Σελτζουκίδων Τούρκων, οι οποίοι καταλαμβάνουν μερικά έτη τη Σμύρνη, και αργότερα είμαστε περίπου στον 12ο αιώνα. Εκεί οι Αμυράδες διεκδικούν την ομορφιά της Σμύρνης, τη στρατηγική της θέση, και την ανακαταλαμβάνει ο Ιωάννης Κομνηνός, την οποία κρατεί μέχρι το 1204, ενώ η Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Οπότε μέσα σε αυτή την δίνη της τέταρτης σταυροφορίας, η οποία προκάλεσε τόσα κακά και τόσα έσχη δημιουργημένα από τους Φράγκους σταυροφόρους τους τέταρτη σταυροφορία, η Σμύρνη περνά στο βασίλειο της Νικαίας, γνωρίζει μια ακμή, ώσπου καταταλαιπωρούμενοι πότε υπό την Βυζαντινή κυριαρχία και πότε από τους Βενετούς και τους Γενουάτες, στους οποίους οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες δίνουν τα λιμάνια και δίνουν μια σειρά προνομίων. Έχουμε εκεί Γενουάτες και Βενετούς, και λέγω αυτό, είμαστε πια στο 15ο αιώνα, οπότε η Σμύρνη καταλαμβάνεται οριστικώς από το 1424 από τους Οθωμανούς Τούρκους. Και λέγω αυτό διότι τελευταία είναι μερικοί μη ασχολούμενοι με την ιστορία, μιλώ για τους συγχρόνους συναδέλφους οι οποίοι ομιλούν ότι δεν υπήρχε ελληνισμός πριν από το 17ο αιώνα στη Σμύρνη, και ότι αυτή η ακμή, η γνωστή της Σμύρνης, αυτή που ξέρουμε, το διαμάντι του Αίγαιου, δημιουργήθηκε ή προκλήθηκε, αν θέλετε, από επικισμούς υπηρωτών, ναξίων, εν γέννη των κοντινών νησιών προς τη Σμύρνη, και είναι, νομίζω, ένα τραγικό λάθος που κάνουν αυτοί οι συνάδελφοι, μη ασχολούμενοι με την ιστορία της Μικράς Ασίας και ιδίως της Σμύρνης, και άκουσαν πριν από μερικά χρόνια σε σοβαρή εφημερίδα των Αθηνών, γράφτηκε ότι, να το πω απλά, καλά έπαθαν οι Έλληνες στη μεγάλη καταστροφή του 22 με τα όσα υπέστησαν, διότι ποιος τους είπε να πάει στη Μικρά Ασία? Αυτά είναι πράγματα δηλαδή ανιστόρητα και ανήκουστα, και επαναλήφθη αυτό κατά αυτάς από άλλον δηλούντα ιστορικό. Επίσης μιλώ πολύ πρόσφατα σε άλλη σοβαρή εφημερίδα των Αθηνών. Θέλω να πω ότι η Ιωνία, η σύνολη περιοχή της Ιωνίας, δεν μιλώ μόνο για τη Σμύρνη, μιλώ και για τα πέριξ αυτής, όπως είναι τα Βρουλά, ο Τσεσμές, τα Λάτσατα, η Μενεμένη, λίγο πιο ψηλά η Πέργαμος. Όλα αυτά τα μέρη βεβαίως ενισχύθηκαν πληθυσμιακά από επικισμούς Ελλήνων, οι οποίοι βρήκανε εκεί γηγενείς πληθυσμούς. Και βεβαίως κατά τη διάρκεια της Οικοκρατίας η Σμύρνη άρχισε αναπτυσσόμενη χάρη την δράση τις δραστηριότητες καλύτερα του ελληνικού στοιχείου, και έγινε η Σμύρνη αυτή που γνωρίζουμε μέχρι τουλάχιστον το 1922, και τη γνωρίζουμε καλά εμείς οι καταγόμενοι έχοντες ρίζες εκείθεν. Και βεβαίως σε αυτό, στην εκμέτρηση, συνετέλεσαν αμφίβολα αυτοί οι επικισμοί. Ήρθε ένα μεγάλο μέρος από γειτονικές περιοχές προς τη Σμύρνη, κυρίως από τα νησιά του Αιγαίου, και έτσι υπήρξε αυτή η πληθυσμιακή υπεροχή σε όλους τους περικές. Καταγράφεται
μιλώ για τον 17ο και 18ο αιώνα, αυτή η ελληνική πληθυσμιακή υπεροχή, αυτή η οικονομική υπεροχή, χάρη, επαναλαμβάνω, τις δραστηριότητες των Ελλήνων και χάρη στην στρατηγική και εμπορική θέση που είχε και έχει το λιμάνι της Σμύρνης. Η Σμύρνη από τον 17ο και 18ο αιώνα, όπως είπα, αρχίσει αναπτυσσόμενη, έρχονται πλέον, δεν είναι μόνο οι Έλληνες που έρχονται και καθίστανται στη Σμύρνη, όπως είναι για παράδειγμα πολλοί χιώτες, τα λεγόμενα χιώτικα στη Σμύρνη, ή οι τσιριγώτες από τα Κύθερα που έχουν τα δικά τους και έχουν και την Παναγία τη Μυρτιδιώτισσα που προχθές εόρτασαν, όχι βεβαίως στη Σμύρνη. Η Σμύρνη γνωρίζει και την ακμή, αλλά μαζί με την ακμή γνωρίζει και μια σειρά σφαγών. Είναι δύο μεγάλες σφαγές. Είναι το 1770 στα Ορλοφικά, όταν ο τουρκικός στόλος κατατροπώθηκε από τους Ορλόφ το 1770 και ακολούθησε η εκδίκηση των Οθωμανών σε βάρος των Σμυρναίων της Σμύρνης. Λίγα χρόνια αργότερα το λεγόμενο ρεμπελιό, που ήβραν ευκαιρία οι Οθωμανοί και κατέσφαξαν πάνω από 2.000 Ρωμιούς της Σμύρνης, με ένα επεισόδιο που είχε προκαλέσει ένας Ζακυνθινός ναυτικός, και βεβαίως τα τραγικά γεγονότα που έλαβαν χώρα στην Επανάσταση του 1821, για τα οποία, αγαπητοί φίλοι και συνάδελφοι, γιορτάσαμε πριν από λίγο τα 100 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Ουδής εκ των συναδέλφων των δημοσιολογούντων στην Αθήνα έκανε λόγο, επαναλαμβάνω, για τα όσα συνέβησαν τα τραγικά στην Κωνσταντινούπολη, στο Αϊβαλί, στη Σμύρνη και στην περιοχή. Λυπούμε πάρα πολύ γι' αυτό και προσπαθήσαμε εμείς εδώ στο Βορρά, τα προσφυγάκια, να μιλήσουμε για τα όσα συνέβησαν το 1821, τα όσα τραγικά συνέβησαν στην πόλη, στη Σμύρνη, στο Αϊβαλί, στην Πέργαμο, στη Μενημένη δίπλα. Και το γεγονός είναι ότι αυτή η πολιτισμική, αν θέλετε, υπεροχή, δεν μιλώ για το οθωμανικό στοιχείο, δεν υπήρξε καν, εκφράστηκε μέσω των σχολείων, από τα οποία περιώνυμο είναι η Ευαγγελική Σχολή, που σώζεται σήμερα πίσω από το λεγόμενο φουάρ, τη διεθνή έκθεση της Σμύρνης. Δεν εκάει, παραδόξως και αυτή δεν εκάει, μάλλον εκ της πέτρινης κατασκευής της. Η Ευαγγελική Σχολή, ιδρυμένη στις αρχές του 18ου αιώνα, το Φιλολογικό Γυμνάσιο της Σμύρνης, που λειτουργήσε γύρω στα 10 χρόνια περίπου, από το 1808, στο οποίο δίδασκε ο σοφός Κωνσταντίνος Κούμας και ο έτερος σοφός, και οι δύο Θεσσαλία από τα μέρη της Λάρισσας, ο Κωνσταντίνος Οικονόμος, εξοικονόμων, και ο αδελφός του Στέφανος, οι οποίοι, να πω έτσι καθαρά, έφεραν τις νέες ιδέες του ευρωπαϊκού διαφωτισμού στη Σμύρνη, η οποία απέκτησε αυτό το χαρακτήρα και η οποία δυστυχώς πολεμήθηκε αυτή η προσπάθεια των σοφών αυτών ανδρών του Φιλολογικού Γυμνασίου από τους συντηρητικούς κύκλους της Ευαλικής Σχολής. Δεν έχει σημασία, είναι αυτός ο πόλεμος που συναντά κανείς στις αρχές του 19ου αιώνα μέχρι την Ελληνική Επανάσταση, όπου υπάρχουν συντηρητικοί που αμφισβητούν τα φώτα τα ευρωπαϊκά και που τελικά όλες αυτές οι τάσεις συγχωνεύονται εν ώψη του μεγάλου γεγονότος της Ελληνικής Επαναστάσεως. Εφημερίδες, περιοδικά, θέατρα, όπως σας θυμίζω, που βλέπουμε συχνά ή στις φωτογραφίες, αν θέλετε, ή στα στιγμιότυπα που προβάλλουν τη Σμύρνη, όπως είναι το περίφημο Sporting Club ή όπως είναι το θέατρο της Σμύρνης, καμωμένο από Ιταλό αρχιτέκτονα κατά τα πρότυπα της Οπερά των Παρισίων και άλλα κτίρια σχολικά, ξενόγλωσσα, που δείχνουν αυτό και την ακραία ελληνική περιοχή, αλλά αν θέλετε και τον ευρωπαϊκό χαρακτήρα που ήδη από τα μέσα του 19ου αιώνα αποκτά η Σμύρνη,
και είναι γνωστοί στη Σμήνη οι Φραγκολεβαντίνοι, οι οποίοι δεν υπέστησαν όσα υπέστησαν οι Ρωμιοί στη Σμήνη το 1922, διότι ήσαν Φραγκολεβαντίνοι, ήσαν καθολικοί, τους οποίους προστάτευσαν οι αρχές, οι τουρκικές αρχές, άμα τη εισόδο τους στην Σμύρνη την 27η Αυγούστου με το παλαιό ημερολόγιο του 1922. Οι Φραγκολεβαντίνοι, οι οποίοι, λυπούμε που θα το πω, υπήρξαν ανταγωνιστές, υπήρξαν αντίθετοι με την ελληνική κατοχή της Σμύρνης και έπραξαν πάνω των δυνατόν να υπομονεύσουν την προσπάθεια αυτή, την οποία επιχείρησε αρχικώς ο Εφής και μεγάλος πολιτικός, κινούμενος και από τους επαλμούς της μεγάλης ιδέας, που ήταν ασφαλώς η απελευθέρωση των από αιώνων δουλειές Ρωμνιών της Μικράς Ασίας και κυρίως βεβαίως των δυτικών μικρασιατικών παραλίων, όπου υπήρχαν συμπαγείς ελληνικοί πληθυσμοί ψηλά από τα Δαρδανέλια μέχρι χαμηλά το Αηδίνη και ακόμα χαμηλότερα από την Αλικαρνασσό, για την οποία Αλικαρνασσό προετών μου έλεγε Τούρκος συνάδελφος και μιλούσε ο συνάδελφος ειλικρινώς ότι μέχρι το 1922 στην Αλικαρνασσό υπήρχαν ελάχιστοι Τούρκοι, όπως υπήρχαν και σε πολλά μέρη των δυτικών μικρασιατικών παραλίων, για παράδειγμα ας πούμε στην Παλαιά και στη Νέα Φώκια ή στα Βρουλά ή στα Αλάτσατα υπήρχαν μόνο τσανταρμάδες, δηλαδή οι Τουρκοί χωροφυλακοί, τα τελωνία τους κτλ. Τώρα το δεύτερο μέρος της εισηγήσεως την οποία μου ζητήσατε, πόσα λεφτά έχω στη διάθεσή μου, κύριε Απόστολε? Έχετε άλλα 5 λεπτά. 5 λεπτά. Να πω λοιπόν για την απόφαση της αποβάσεως του ελληνικού στρατού στην Μικρά Ασία. Η απόφαση αυτή ελήφθη από τον Ελεύθερο Βενιζέλο στα πλαίσια της διασκέψεως των Παρισίων. Κατά μήνα άρχισε βεβαίως η διάσκεψη των Παρισίων τον Ιανουάριο του 1919, μετά τη λήξη του πρώτου μεγάλου πολέμου, όπου οι νικήτριες δυνάμεις συναντήθηκαν στο Παρίσι για να διακανονίσουν την τύχη της ηττημένης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και ζήτησαν το ζήτησε βεβαίως ο Βενιζέλος με αλλεπάλληλα υπομνήματά του στη διάσκεψη των Παρισίων, ζήτησε την παρουσία και την κατοχή των δυτικών μικρασιατικών παραλίων εν προκειμένου και κυρίως της Μήνης από τους συμμάχους, και οι σύμμαχοι επέτρεψαν στην Ελλάδα και εν προκειμένου στον Ελεύθερο Βενιζέλο να πραγματοποιήσει την απόβαση του ελληνικού στρατού στις 2 Μαΐου του 1919 στη Σμύρνη, κάτι το οποίο ενθουσίασε βεβαίως τους Σμυρναίους, αλλά έπραξε ένα λάθος κατ' εμέ κριτήν ο Ελευθέριος Βενιζέλος, όπως και όλος ο ελληνικός λαός και οι Ρωμοί των δυτικών παραλίων, οι μικρασιατικών παραλίων, ότι τώρα βλέποντας με νηφαλιότητα όλα τα γεγονότα και τις μελέτες που γίνονται και που συνεχίζονται να γίνονται μέσα από τα δυτικά κρατικά αρχεία, ότι και ο ελληνικός λαός και ο Βενιζέλος δεν αντελήφθη ότι αυτή η κατοχή ήταν απολύτως προσωρινή. Εμείς όλοι πιστέψαμε ότι θα είναι αυτή οριστική, αλλά οι σύμμαχοι, λυπούμε που το λέγω, μας έστειλαν εκεί την Ελλάδα, τον ελληνικό στρατό, ως, να το πω απλά, ως χωροφύλακες των συμφερόντων τους, και το έδειξαν αυτό στην πιο κρίσιμη στιγμή, όταν το 1922 το Μάρτιο στο Παρίσι πάλι η Ελλάδα αιμορραγούσε, και ήδη από ένα έτος πριν, από το 1919, από το 1921, με αλλεπάλληλες συμφωνίες Γάλλων και Ιταλών, των Σοβιετικών συμπεριλαμβανομένων, ενίσχυαν ποικιλοτρόπως την απομονωμένη πια Ελλάδα, η οποία είχε θεωρητικά σύμμαχο μόνο την Αγγλία. Και λέγω αυτά διότι η προδοσία των συμμάχων ήταν καθαρή, και κλείνω, αγαπητέ κύριε Απόστολε, με αν θέλετε, το χαρακτηρισμό που εκπέμπεται από τους Τούρκους κυρίως ιστορικούς, ότι αυτή η προσπάθεια, αν θέλετε,
των Ελλήνων της ελληνικής κατοχής στα δυτικά μικρασιατικά παράλια ή το υπεριαλιστική, δεν είναι το υπεριαλιστική. Αυτό το υποστηρίζουν και οι σοβιετικοί ιστορικοί και μερικοί δικοί μας της αριστεράς, ότι είχε υπεριαλιστικό χαρακτήρα. Η δική μας ο ελληνικός στρατός στη σκέψη όχι μόνο του Ελευθερίου Βενιζέλου αλλά και των Κωνσταντινικών που ήρθαν, της Ηνωμένης Αντιπολίτευσης που ήρθε τον Νοέμβριο του 1922 να κυβερνήσει την Ελλάδα, η σκέψη ήταν καθαρός πατριωτική, η απελευθέρωση των χριστιανικών πληθυσμών των μικρασιατικών παραλίων και τα γνωστά μετά γεγονότα που ακολούθησαν, η κατάληψη της Προύσας, των Μουδανιών, χαμηλότερα του Αηδινίου, λίγο πριν της Περγάμου, του Αϊβαλίου και όλων των δυτικών μικρασιατικών παραλίων, όχι βέβαια μέχρι κάτω τον Ελικαρνασσό, και που μας οδήγησε με λάθη στρατηγικά και λάθη πολιτικά στη μεγάλη καταστροφή, μονότε υπήρξε αυτή η δραματουργία, αυτός ο ηρωικός αγώνας του ελληνικού στρατού στην εκστρατεία του Σαγκάριου. Τα υπόλοιπα είναι γνωστά, ακούστηκαν νομίζω λίγο πριν με τη συνθήκη πριν με την ανακοχή των Μουδανιών, που οι σύμμαχοι εξεχώρισαν τη Θράκη, τη σύνολη Θράκη, την εξεχώρισαν εις τον Κεμάλ, ερήμην της Ελλάδος, ένα δώρο, διότι προωθούσαν τα συμφέροντά τους τα οικονομικά στον Κεμάλ, και με την ανακοχή των Μουδανιών και με τη συνακόλουθη μετά και αυτό το τερατούργημα της ανακοχής, με συγχωρείτε, της συνθήκης της Λοζάνης με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Αυτά είχα να πω εν περιλήψει και σας ευχαριστώ πολύ.